Σίγουρα, γιατί αισθάνονται πιο ασφαλείς που έχουμε βγει εκτός νοσοκομείου. Έχουμε έρθει εδώ στο κτίριο του παλιού ελληνικού προξενείου. Έχετε δει και τους χώρους, κρατάμε όλα τα απαραίτητα μέτρα. Και βλέπουμε από την Τρίτη που έχουμε μεταφερθεί εδώ, βλέπουμε ανταπόκριση. Δηλαδή, σήμερα Παρασκευή αισθάνεται πιο ασφαλής ο κόσμος πλέον και έρχεται να αιμοδοτήσει. Κάθε αυτόν τον καιρό, με όλα αυτά που συμβαίνουν με τον ιό, ο κόσμος αισθάνεται ανασφάλεια να έρθει και οι ανάγκες παραμένουν. Δηλαδή, είναι τα άτομα με μεσογειακή αναιμία, είναι τα ατυχήματα, είναι καρκινοπαθείς. Όλοι αυτοί χρειάζονται, οι ανάγκες υπάρχουν. Οπότε ο κόσμος δεν πρέπει να σταματήσει. Μάλιστα. Θυμίσουμε πού βρίσκεται το προξενείο. Είναι Ιωάννου Καζούλη 8. Είναι πίσω από το Δημοτικό Θέατρο, σε πολύ κεντρικό σημείο, σε όλη την Ελλάδα. Κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Θέλουμε ο κόσμος να συνεχίσει να έρχεται να αιμοδοτεί. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Παίρνονται όλες οι προφυλάξεις. 2-2 μπαίνουν τα άτομα μέσα με όλα τα απαραίτητα μέτρα. Γαντάκια, αντισηπτικά, μασκούλες. Προσπαθούμε. Να ξέρει ο κόσμος ότι εδώ ο κόσμος πρέπει να αισθάνεται ασφαλής γιατί παίρνονται όλα τα απαραίτητα μέτρα. Είναι Δευτέρα έως Κυριακή όλες τις μέρες. Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή είναι 8.30 με 2. Την Τρίτη είναι 9 με 5 και Σάββατο Κυριακή 10 με 1. Είναι πολύ καλύτερα. Η απόφαση ελήφθη από την ΔΥΠΕ, υποστηρίχθηκε αμέσως από την περιφέρεια, εγκρίθηκε, το ενεργοποιήσαμε άμεσα και είμαστε από την Τρίτη το πρωί εδώ. Και πρέπει να πω ότι ο κόσμος έχει δείξει να το έχει μάθει και σήμερα ειδικά η προσέλευση ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Ναι. Νομίζω ότι ήταν πολύ σωστή και ότι έγινε έγκαιρα. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη για αίμα και να μην ξεχνάμε ότι εμείς οι αιμοδοσίες δουλεύουμε για να στηρίξουμε όλο το σύστημα αιμοδοσίας της χώρας μας. Δεν δουλεύουμε μόνο για εδώ τη Ρόδο, τοπικά. Τα υπόλοιπα νησιά καλύπτονται και από άλλες αιμοδοσίες, αλλά περιστατικά ιδιαίτερα σοβαρά χειρουργούνται ή προχωράνε, διακομίζονται στην Αθήνα. Και το αίμα πολλές φορές το στέλνουμε στην Αθήνα. Έχουμε όλων των αιμοδοτών που προσήλθαν τα σχόλια και είναι όλοι ενθουσιασμένοι.